welcome to McDonald's. May I take your order? Yeah, give me a hamburger, a French fries, and a Coca-Cola. That'd be 35 cents, please. Ready? 15 cents is your change. Here you are. Ένα λεπτό, κάτι βλέπω. No, I just ordered. And now it's here. Είδα χθες ένα έργο με το Founder, λέγεται. Έλα να δεις. Το έχεις δει αυτό το έργο, το Founder? Όχι, για πες. Εντάξει, δείχνει τεράστιος. Δείχνει αυτός που κατάφερε να τρώνε σε κλάσματα του δευτερολέπτου στην κυριολεξία σε σχέση με ό,τι συνέβαινε μέχρι τότε. Ωραία. Τα έχει βάλει όλα, κάτσε να το σταματήσω. Τα έχει βάλει όλα σε μια γραμμή παραγωγής, είναι απίστευτος. Γι' αυτό κιόλας κάνανε αυτή την επιτυχία που κάνανε τα McDonald's. Είναι προσκυνάς. Εμείς μπορούμε να το πετύχουμε αυτό. Έτσι να βγαίνουν γρήγορα τα πράγματα, να μην έχει παράπονα ο κόσμος, θέμα καθυστέρησης. Εμείς είμαστε μια τελείως διαφορετική φιλοσοφία. Η φιλοσοφία η δική μας είναι ότι πρέπει να ετοιμάσουμε τα πάντα, ακόμη και τη σαλάτα να την κόψουμε εκείνη την ώρα. Δεν γίνεται ποτέ. Μην το βάλεις ποτέ στο μυαλό σου, μην παραμυθιαστείς ποτέ ότι μπορείς να κάνεις κάτι τέτοιο και να έχει αυτή την ποιότητα που έχει. Θέλω να πω ότι άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε εμείς είναι να συνεχίσουμε να έχουμε αυτή την ποιότητα και να διαλέξουμε τους πελάτες που, όπως λέει και το ρητό μας, όποιος ξέρει να τρώει, ξέρει και να περιμένει. Δηλαδή θα περιμένει, αλλά θα φας σωστά. Ζούμε την εποχή του γρήγορου. Αυτό να ξέρεις ότι βρισκόμαστε σε τεράστια κόντρα με την εποχή. Είναι δύσκολο να κρατήσεις ένα μαγαζί και να έχεις αυτή την ποιότητα και να προσπαθήσεις να έχεις αυτόν τον κόσμο που ξέρει να τρώει. Ξαφνικά από εκεί πέρα που έχεις ας πούμε 200.000 πελάτες, αποκλείεις τους 150.000 χθες. Άμα θες να κάνεις, κάνε ένα κάτι τέτοιο. Αν είναι, κράτα τον περπαδί μου. Και κράτα τον έτσι όπως έχει ξεκινήσει. Σπιτικό, σωστό φαγητό. Τι ώρα είναι? Η ώρα είναι 2:30. Πάμε για ένα McDonald's.